μανάκα καντίνα. Σουμπαρού η μπρέζα, Audi χαμηλωμένο τέζα. Στο λούστρο η λαμαρίνα, φτερωτή πυρωμένη τουρμπίνα. Στούκες στον δρόμο και στα πεμπάτσι καραντίνα. Αφαίρεση πίνακίδα, μάγκα ξέρω δε φταίς. Εγώ σε είδα που να δεις τώρα και με τον ναρκοτέστ. Στο φανάρι παίζει κόντρα θανάτου και ξεκινάνε. Κόφτες πυροβολάνε, το μητρία μπροστά. Δύο στριτάδες κάνουν σούσα δίπλα από μπατσικά. Κάτι μοτάρ, μπορ και ταύτα φαρ. Κάνα το μπραφ με κάτι έντος στο φανάρι. Τσαρόζαν όλοι ρε μαν. Επήγει προσοχή, μάγκες έχουν σκοτωθεί. Ταχύτητα, ελευθερία, κρατήματα στη στροφή. Και ειδικά το μοντέλ, σκυλιασμένα βιτέι. Τρελαμένα μπαρόμετρα και ο δρόμος τερέν. Μα επήγει προσοχή, μάγκες έχουν σκοτωθεί. Ταχύτητα, ελευθερία, κρατήματα στη στροφή. Και ειδικά το μοντέλ, σκυλιασμένα βιτέι. Τρελαμένα μπαρόμετρα και ο δρόμος τερέν. Ready for war, trying to move fast. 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 Or driving by slow. 260 ήπι, οι 400 κατηγορίες πολλές.